Βρισκόμαστε με τη Δέσποινα Μαυρονάνου, κάτοικο του χωριού και έχει κάτι να μας πει. Όταν τους έδιωξαν από την πατρίδα, οι περισσότεροι ήταν ναυτικοί, είχαν καράβια. Είχε και της μαμάς μου ο μπαμπάς καράβια. Η μαμά μου ήταν 6 χρονών, λέει, και μπήκε μέσα στο καράβι με μια κάτσα. Όσοι συγγενείς μπήκαν στο καράβι και βγήκαν στην Κωνσταντινούπολη, πήραν υφάσματα, τους ψωνίσανε τι θέλανε, ντύσαν τα παιδιά και φτάσαν στη Θεσσαλονίκη. Όταν φτάσανε στη Θεσσαλονίκη, είχε και ένα καράβι άδειο και όποιος ήθελε να μπει να πάει στην Αμερική. Και πολλοί πήγαν στην Αμερική γιατί έχουν κάτω κοινότητα στην Αμερική. Και η μαμά μου, ο μπαμπάς της, ήταν 3 αδέρφια. Ο ένας πήγε στην Αμερική και η άλλη είπε περιμένετε τα αδέρφια, θα ανεβούμε στην πόλη. Νοικιάσανε ένα σπίτι στην Άνω Πόλη και πήγαν 2 αδέρφια. Ο ένας είχε 6 παιδιά, ο παππούς μου, και ο άλλος είχε 1. Και καθίσανε 10 χρόνια σε αυτό, στη Θεσσαλονίκη. Στην Άνω Πόλη. Ναι, και μετά ήρθαν εδώ. Όταν ήρθαν εδώ, η μαμά μου ήταν 16 χρονών και τις κουβαλούσε καυτά τούβλα και χτίζανε τα σπίτια που είπαν 100 χρόνια η Αγαθούπολη. Είχε κόσμο, είχαμε 4 μπακάλικα, καφενεία στη σειρά, τι ωραία που ήταν, 2 φούρνους και τώρα δεν έχουμε τίποτα. Δεν μπορεί το χωριό να κρατήσει νέον άνθρωπο, γιατί δεν έχει δουλειά. Πού να πάει να δουλέψει ο νέος. Θέλω να σου πω το τραγούδι που είπα. Ναι. Ας το πω. Κυνηγός που κυνηγούσε στα δάση μια φορά, έτυχε να συναντήσει μια ερήμο εκκλησιά. Έτυχε να συναντήσει μια ερήμο εκκλησιά. Προχωρεί και μπαίνει μέσα με λυπητερή καρδιά. Βλέπει μέσα προσκυνούσε μια μικρή καλογριά. Βλέπει μέσα προσκυνούσε μια μικρή καλογριά. Καλογραία το όνομά σου να το μάθω επιθυμώ. Ας το μάθω κι ας πεθάνω στο ερήμο κλείσει αυτό. Ας το μάθω κι ας πεθάνω στο ερήμο κλείσει αυτό. Το όνομά μου δεν στο λέω γιατί θα με λυπηθείς. Γιατί εσύ ήσουν η αιτία καλογραία να με δεις. Γιατί εσύ ήσουν η αιτία καλογραία για να με δεις. 5, 11 και 5, 13 και 7. Το όνομά μου αν θες να μάθεις, το όνομά μου είναι αυτό. Το όνομά μου θες να μάθεις, το όνομά μου είναι αυτό. Ελένη λέγεται το όνομα, τα βάλεις τα νούμερα, το 5, 11 και 5, 13 και 7 είναι Ελένη. Είναι η γλυκιά της άνοιξης ημέρα. Ο ουρανός χαρούμενος γελάει. Πετούν τα χελιδόνια στον αέρα και μόνη στη γη αστράφτει και βροντάει. 40 παλικάρια που λες στεριά μανάδες τα γεννάνε, στη ράχη του βουνού ταμπουρωμένα με 500 Τούρκους πολεμάνε. Αλλά θευτό μες των εχθρών τα πλήθη, το βόλι τους πετάν κρυφά κρυφά και ένα αίμα από των τυράννων της τα στήθη, η μαύρη γη αχόρτα ρουφά. Ποιε να χορτάσεις, γη τυραννισμένη, κι ας κοκκινήσει η ρούμελη ομοριάς. Μόνο στο αίμα βουτυγμένο μένει το αμάραντο δεντρί της λευτεριάς. Φωνές, βουή, κατάρες δεν τρομάζουν του γεροκαπετάνιου τα ξεφτέρια. Αυτοί σκυφτοί σωπαίνουν, μα φωνάζουν τα καριοφύλια στα γερά τους χέρια. Καπετάνιε, μου διάσαμε στο χώμα καθισμένοι. Πρόσταξε πια να του ριχτούμε τώρα κι ούτε ένα ζωντανός δεν απομένει. Πρώτο, το λόξανθό μας παλικάρι
Πόλο φωτιά πηδάμε στα κοτρόνια. Παίζει στο χέρι το σπαθί με χάρη. Και όπου χτυπά με καταφρόνια. Μα είναι μαύρη μοίρα του γραμμένη. Κάποιος αράπης, φεύγοντας, γυρνά και η τουφεκιά του, σαν φαρμακομένη, τα στήθη του παλικαριού περνά. Ολόχλωμο σοριάστηκε στο χώμα. Τα αδέφια όλα τρέχουν στην πληγή του. Μ' αυτό σιγά τα διώχνει και από το στόμα βγαίνει γλυκιά, δακρύβρεχτη η φωνή του. Εδώ τελειώνει.